Καλημέρα παιδιά, είμαι ο κύριος Γιώργος και σήμερα θα κάνουμε το μάθημα της ιστορίας της 6ης Δημοτικού και πιο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε σήμερα για τη Φιλική Εταιρεία. Η Φιλική Εταιρεία ήταν μια μυστική οργάνωση που δημιουργήθηκε για να οργανώσει καλύτερα τις επαναστατικές ενέργειες των Ελλήνων εναντίον των Οθωμανών, με τελικό σκοπό την Επανάσταση των Ελλήνων, η οποία θα έρθει το Μάρτιο του 1821. Για να οργανώσουμε καλύτερα το σημερινό μας μάθημα, θα το φτιάξουμε, θα το διαρθρώσουμε σε 5 ξεχωριστές φάσεις. Στην πρώτη φάση θα μιλήσουμε για τα χαρακτηριστικά της εταιρείας. Ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά της εταιρείας? Αρχικά θα δούμε ποιοι ήταν οι ιδρυτές της, ποιοι οργάνωσαν την εταιρεία. Βλέπουμε εδώ στο PowerPoint ότι έχουμε 3 φιλικούς, 3 ανθρώπους και ας γνωρίσουμε καλύτερα, πάμε να τους δούμε ποιοι ήταν αυτοί. Οι 3 αυτοί ιδρυτές, έμποροι από τις παραδουνάβιες ηγεμονίες και από διάφορα εμπορικά κέντρα που δρούσαν εκεί που υπήρχαν εκείνη την εποχή στην όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο, και ήταν ο Εμμανουήλ Ξάνθος, ο Νικόλαος Σκουφάς και ο Αθανάσιος Τσακάλοφ. Θα το σημειώσουμε και εδώ πέρα στον πίνακά μας για να τους βλέπουμε. Αυτοί λοιπόν οι 3 έμποροι θα φτιάξουν αυτή την εταιρεία και θα την ιδρύσουν σε μια ξένη τοποθεσία, όχι στην ελληνική Χερσόνησο, αλλά στα νότια της Ρωσίας, στην περιοχή της Οδυσσού, στην Οδυσσό της Ρωσίας, το 1814. Μάλιστα, αν πάτε στο βιβλίο σας, θα δείτε την εικόνα αυτή μπροστά σας, που δείχνει το κτίριο, το σπίτι, το οποίο οι 3 αυτοί φιλικοί ιδρύουν τη Φιλική Εταιρεία. Είναι λοιπόν το 1814 στην Οδυσσό της Ρωσίας. Οι 3 αυτοί φιλικοί αποκτούν κίνητρο εκείνη την εποχή από τα κηρύγματα του Ρίγα Βελεστινλή, από τα γραπτά του Ρίγα Βελεστινλή, αλλά και από τα προβλήματα που αρχίζει σιγά σιγά να αντιμετωπίζει η Οθωμανική Αυτοκρατορία από διάφορους απίθαρχους πασάδες, όπως ήταν ο Πασάς των Ιωαννίνων, ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων, ο οποίος εκείνη την εποχή έχει αρχίσει να προσπαθεί να αποκτήσει την αυτονομία του και την ανεξαρτησία του από το Σουλτάνο. Για να δούμε όμως πώς οργανώθηκε αυτή η μυστική οργάνωση, ποια ήταν τα χαρακτηριστικά της. Ακριβώς λοιπόν επειδή ήταν μυστική οργάνωση, έπρεπε να χρησιμοποιεί έναν κρυπτογραφικό κώδικα. Τι ήταν αυτός ο κρυπτογραφικός κώδικας? Δεν ήταν οι λέξεις όπως τις έχουμε σήμερα για να μπορεί να διαβάσει οποιοσδήποτε γραπτά και κείμενα. Είχαν αλλάξει τη σειρά των γραμμάτων και αντί για γράμματα είχαν προσθέσει αριθμούς. Οτιδήποτε δηλαδή θα μπορούσαν να κάνουν για να μπερδέψουν κάποιον ο οποίος θα προσπαθούσε να διαβάσει τα κείμενά τους. Δεν ήταν όμως μόνο αυτό που κάνανε, δεν χρησιμοποιούσαν δηλαδή μόνο κρυπτογραφικό κώδικα. Στα έγγραφα στα οποία υπογράφανε δεν βάζανε το πραγματικό τους όνομα. Χρησιμοποιούσαν λοιπόν στη θέση τους ψευδόνυμα για να μην μπορούν να αποκαλύψουν την πραγματική τους ταυτότητα. Επίσης, τελευταίο κομμάτι και πολύ σημαντικό, ότι δεν ήταν πολύ εύκολο και να γίνεις και μέλος σε αυτή την εταιρεία, σε αυτή τη μυστική οργάνωση. Όποιος ήθελε όντως να ενταχθεί σε αυτήν, έπρεπε να δώσει έναν όρκο μπροστά σε έναν ιερέα, να ορκιστεί. Στο βιβλίο μας, στη σελίδα 76, αν ανατρέξουμε, θα μπορέσουμε να δούμε ένα απόσπασμα από τα λόγια που έλεγαν όσοι ορκίζονταν την πίστη τους στη Φιλική Εταιρεία. Πάμε να δούμε τι έγραφε. Είναι ο όρκος των φιλικών. Η απόδοση είναι στα νέα ελληνικά. Ορκίζομαι οικειοθελώς, μας λέει, ενώπιον του αληθινού Θεού, ότι θα είμαι για όλη μου τη ζωή απόλυτα πιστός στην εταιρεία. Ορκίζομαι ότι δεν θα φανερώσω το παρομικρό από τα σημεία και τους λόγους της. Ούτε θα σταθώ για κανέναν λόγο ή αφορμή
να καταλάβουν ποτέ οι άλλοι, ούτε οι συγγενείς, ούτε ο πνευματικός, ούτε ο φίλος μου, ότι γνωρίζω οτιδήποτε σχετικά με αυτά. Ορκίζομαι ότι θα τρέφω στην καρδιά μου αδιάλακτο μίσος κατά των τυράννων της πατρίδας μου, κατά των οπαδών και κατά των ομοφρόνων τους. Θα ενεργώ πάντα με τρόπο που να τους βλάπτει και όταν το επιτρέψουν οι εξελίξεις θα συμβάλλω στην πλήρη καταστροφή τους. Ποια είναι όμως τα σημεία εδώ που μας αποκαλύπτουν το πόσο αυστηρές ήταν οι προϋποθέσεις για να ενταχθεί κάποιος και να γίνει μέλος της φιλικής εταιρείας. Αν δούμε στην επόμενη διαφάνεια, έχουμε χρησιμοποιήσει το κίτρινο χρώμα για να δούμε αυτά τα σημεία. Βλέπετε λοιπόν ότι ο όρκος δεν δινόταν απλά μπροστά σε κάποιους ανθρώπους, ήταν ένας όρκος ανάμεσα στο μέλος, στο υποψήφιο μέλος και ενώπιον του Θεού. Κρινόταν δηλαδή από την ύπαρξη του ίδιου του Θεού η μυστικότητα. Για όλη μου τη ζωή πρέπει να μείνει απόλυτα πιστός και δεν πρέπει να φανερώσει σε κανέναν, ακόμα και στους πιο στενούς του φίλους, ακόμα και στους πιο στενούς του συγγενείς. Και φανταστείτε το μέγεθος της μυστικότητας όταν δεν έπρεπε να το αποκαλύψει, λέει, ούτε στον ίδιο τον πνευματικό του, στον πνευματικό του, στον ιερέα του δηλαδή, αν του το ζητούσε. Και να περιμένει μέχρι να έρθει η στιγμή εκείνη που όταν οι περιστάσεις θα το απαιτήσουν να ξεσηκωθεί και αυτός με τους υπόλοιπους εναντίον των εχθρών, εναντίον των Οθωμανών. Βλέπουμε λοιπόν ότι η φιλική εταιρεία λοιπόν ήταν μία οργάνωση όπου το πρώτο πράγμα που προσπάθησε να διασφαλίσει ήταν η μυστικότητά της. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη φάση σχετικά με τη φιλική εταιρεία. Πάμε να δούμε τώρα σε μία δεύτερη φάση ποιοι ήταν οι υποστηρικτές αυτής της εταιρείας. Από ποιον αντλούσαν την υποστήριξή τους. Στην αρχή οι Έλληνες πίστευαν ότι στη φιλική εταιρεία υπήρχε από πίσω μία μεγάλη δύναμη. Ότι αυτή που που λειτουργούσε από πίσω, που είχε την οργάνωση, τη χρηματοδότηση, ήταν μία μεγάλη δύναμη της εποχής. Οι ελπίδες, οι βλέψεις τους, η πίστη τους ήταν ότι πίσω από αυτήν κρύβεται η Ρωσία. Βρισκόταν το κράτος της Ρωσίας. Είναι άλλωστε γνωστό ότι η Ρωσία εκείνη την εποχή, οι πολίτες της, οι κάτοικοι της ήταν χριστιανοί Ορθόδοξοι, είχαν την ίδια θρησκεία με τους Έλληνες, οπότε το πιο πιθανό ήταν αυτοί οι οποίοι είχαν οργανώσει αυτή την εταιρεία να ήταν οι Ρώσοι. Στην πραγματικότητα όμως δεν κρυβόταν κανένας πίσω από αυτήν τη φιλική εταιρεία. Ήτανε οι μόνοι χρηματοδότες που υπήρχαν, ήταν οι υπάλληλοι και διάφορα μέλη και έμποροι, οι οποίοι είχαν γίνει μέλη της στη διάρκεια αυτών των χρόνων. Η φιλική εταιρεία όμως σιγά σιγά άρχισε να αντιμετωπίζει διάφορα προβλήματα στα οποία θα έπρεπε να βρει λύση. Πάμε να περάσουμε τώρα στην τρίτη φάση, να δούμε πώς αντιμετωπίστηκε ένα σημαντικό ζήτημα που ήταν η εγγραφή των μελών. Η φιλική εταιρεία όταν ξεκίνησε το 1814 με έδρα της στην Οδυσσό, τα πρώτα 2 χρόνια μέχρι το 1816 δηλαδή, έχει εγγράψει μόλις 30 μέλη. Το οποίο βέβαια σαν αριθμός δεν είναι καθόλου μεγάλος όταν θέλεις να κινητοποιήσεις μια ολόκληρη επανάσταση. Έπρεπε λοιπόν να βρεθεί μια λύση στο πώς θα μπορούσαν να γραφτούν όλο και περισσότερα μέλη. Η κομβική κίνηση, μια κίνηση η οποία θα αλλάξει και το μέλλον αλλά και τη δυναμική όλης της εταιρείας, θα γίνει το 1818 όταν έχουμε τη μεταφορά της έδρας. Η μεταφορά λοιπόν της έδρας έγινε στην Κωνσταντινούπολη. Η έδρα της φιλικής εταιρείας, δηλαδή από τα νότια της Ρωσίας στην Οδυσσό, κατεβαίνει λίγο πιο χαμηλά και πάει στην Κωνσταντινούπολη. Η έδρα λοιπόν γίνεται η Κωνσταντινούπολη. Όπως γνωρίζουμε, η Κωνσταντινούπολη, ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία περιλαμβάνει μέσα της και πάρα πολλές ομάδες Ελλήνων που δραστηριοποιούνται εμπορικά κυρίως στην περιοχή αυτή. Σιγά σιγά λοιπόν, όταν η έδρα μεταφέρεται στην Κωνσταντινούπολη, αρχίζουν και γράφονται όλο και περισσότερα μέλη στις τάξεις της φιλικής εταιρείας. Σταδιακά και όσο θα πλησιάζουμε
στην έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης το 1821, μεγάλες και κορυφαίες προσωπικότητες της Επανάστασης, της μετέπειτα Επανάστασης, θα γίνουν μέλη της Φιλικής Εταιρείας. Χαρακτηριστικά μπορούμε να αναφέρουμε τον Γρηγόριο Δικαίο, ο οποίος είναι ο κατά κόσμον Παπαφλέσσας, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο Ιωάννης Φαρμάκης, επίσης ο Γεώργιος Ολύμπιος, και δεν πρέπει βέβαια να ξεχνάμε και το μεγάλο έμπορο εκείνης της εποχής, τον Παναγιώτη Σέκερη, ο οποίος έδωσε ένα μεγάλο κομμάτι, πρόσφερε ένα μεγάλο κομμάτι της περιουσίας του για να μπορέσουν να εξυπηρετηθούν οικονομικές ανάγκες της εταιρείας. Άραγε, ο Παναγιώτης Σέκερης είναι ένας από τους βασικούς υποστηρικτές της εταιρείας και θα το πάμε να τον σημειώσουμε. Μαζί βέβαια με τους διάφορους εμπόρους, έτσι. Διάφοροι έμποροι ενισχύουν την εταιρεία, αλλά χαρακτηριστικά πρέπει να αναφέρουμε τον Παναγιώτη Σέκερη. Είπαμε ότι διέθεσε ένα σημαντικό κομμάτι της περιουσίας του. Έχει λοιπόν η Φιλική Εταιρεία καταφέρει με αυτή την κίνηση, την κομβική κίνηση της μεταφοράς της έδρας, να λύσει ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα, της έλλειψης εγγραφής μελών. Σταδιακά λοιπόν τα μέλη αρχίζουν και προστίθονται. Προκύπτει όμως ένα άλλο ζήτημα. Προκύπτει το ζήτημα της αναζήτησης ενός αρχηγού. Η τέταρτη φάση λοιπόν, έχουμε την αναζήτηση αρχηγού, για τη Φιλική Εταιρεία. Γιατί είναι κομβικό η αναζήτηση ενός αρχηγού? Γιατί χρειάζεται κάποιος στον οποίο όλοι θα απευθύνονται, χρειάζεται ένα πρόσωπο, μια προσωπικότητα, η οποία θα πρέπει να αναλάβει και να διαχειριστεί όλες τις προεκτάσεις αυτού του αγώνα, αυτού του εγχειρήματος. Εκείνη την εποχή άρχισε συχνά να συζητιέται σε όλο τον ελλαδικό χώρο ποια είναι αυτή η αόρατη αρχή η οποία κυβερνάει τη Φιλική Εταιρεία. Ακριβώς εξαιτίας της μυστικότητας δεν μπορούσαν να μάθουν τίποτα παραπάνω για αυτή την εταιρεία. Ψάχναν να βρούνε ποιος κρύβεται από πίσω, ποιος είναι ο αρχηγός, ποιος ηγείται. Έπρεπε λοιπόν άμεσα να βρεθεί ένα πρόσωπο κοινής αποδοχής, ο οποίος θα ήταν γνωστός για τη δράση του, μια σημαντική προσωπικότητα. Έτσι λοιπόν η ηγεσία μέχρι τότε της Φιλικής Εταιρείας ζήτησε να αναλάβει την αρχηγία της μια πολύ σπουδαία προσωπικότητα εκείνη την εποχή και γνωστός στον ελλαδικό χώρο, ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ο Ιωάννης Καποδίστριας θα δούμε ότι αργότερα θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και στην ίδρυση του ελληνικού κράτους και θα είναι μάλιστα ο πρώτος κυβερνήτης της. Ο Ιωάννης Καποδίστριας εκείνη την εποχή ήταν υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας. Και για να καταλάβουμε το μέγεθος της θέσης της οποίας κατήχε, φανταστείτε ότι κάποιος ο οποίος δεν ήταν Ρώσος του είχε ανατεθεί να αναλάβει όλες τις εξωτερικές υποθέσεις, όχι μιας οποιαδήποτε χώρας, αλλά μιας εκ των μεγαλύτερων δυνάμεων της εποχής, της Ρωσίας. Άρα μιλάμε για ένα πρόσωπο που είχε ικανότητες χαρακτηριστικές. Ο Ιωάννης Καποδίστριας θα ζυγίσει τις επιλογές του και θα επιλέξει τελικά, θα αποφασίσει να αρνηθεί την πρόταση. Ο Ιωάννης λοιπόν Καποδίστριας εκδηλώνει την άρνησή του να αναλάβει την εταιρεία, γιατί πιστεύει ότι η θέση που κατέχει εκείνη την εποχή ως Υπουργός Εξωτερικών είναι πιο κατάλληλη για να βοηθήσει τους Έλληνες. Στη συνέχεια, μετά την άρνηση του Καποδίστρια, τα στελέχη της Φιλικής Εταιρείας θα στραφούν σε μια άλλη μεγάλη προσωπικότητα, ο οποίος και αυτός σχετίζεται με το κράτος της Ρωσίας και είναι ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης υπηρετεί εκείνη την εποχή στο ρωσικό στρατό. Όχι σε μια κοινή θέση, αλλά είναι ο ίδιος υπασπιστής του Τσάρου. Έτσι, είναι σαν να λέμε ότι είναι το δεξί του χέρι, βρίσκεται συνέχεια μαζί του. Έχει δηλαδή μια πάρα πολύ σημαντική υψηλή θέση. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης δεν θα ακολουθήσει το δρόμο του Καποδίστρια, θα δεχτεί την πρόταση και μάλιστα για να αναλάβει την αρχηγία της Φιλικής Εταιρείας θα ζητήσει άδεια από τον Τσάρο 2 χρόνων για να
αφοσιωθεί στο έργο της διοίκησης. Έτσι λοιπόν βλέπουμε στην τρίτη φάση και στην τέταρτη φάση ότι καταφέρνει η φιλική εταιρεία σαν εγχείρημα να λύσει δύο πάρα πολύ σημαντικά ζητήματα, δύο σημαντικά προβλήματα. Το ένα ήταν η εγγραφή των μελών, λύθηκε με τη μεταφορά της έδρας, και η δεύτερη ήταν η αναζήτηση ενός αρχηγού. Ενός αρχηγού όμως με μεγάλη εμβέλεια, και το λύνει στο πρόσωπο του Αλέξανδρου Υψηλάντη. Έχει λύσει λοιπόν τα μέλη, έχει λύσει το ζήτημα του αρχηγού, μένει πλέον να φτιαχτεί μένει να φτιαχτεί ένα σχέδιο. Πρέπει να υπάρχει ένα σχέδιο. Πώς θα ξεκινήσει αυτός ο αγώνας, πώς θα εκδηλωθεί. Δεν μπορεί λοιπόν να ξεκινήσει άναρχα, θα πρέπει να υπάρχει κάτι οργανωμένο από πίσω. Πάμε λοιπόν και με τη βοήθεια και του PowerPoint να δούμε ποιο ήταν αυτό το σχέδιο που επιλέχθηκε ως το πιο επιθυμητό. Βλέπουμε δύο βέλη. Γιατί είναι αυτά εδώ τα δύο βέλη? Γιατί η απόφαση ήταν να ξεκινήσει η Επανάσταση όχι από ένα μόνο σημείο, αλλά να έχει πάρα πολλά μέτωπα για να μπορέσουν να διασπαστούν οι Οθωμανικές δυνάμεις. Έτσι λοιπόν η Επανάσταση θα ξεκινούσε ταυτόχρονα από την Πελοπόννησο, αλλά και από την περιοχή της Μολδαβίας και της Βλαχίας, οι οποίες τότε εκείνη την εποχή ήταν επαρχίες του Οθωμανικού κράτους. Βλέπετε λοιπόν, μία επανάσταση ξεκινάει πολύ χαμηλά στο νότο, μία άλλη θα ξεκινούσε πάρα πολύ ψηλά στο βορρά, στις περιοχές της Μολδαβίας και της Βλαχίας. Έτσι λοιπόν, οι Οθωμανικές δυνάμεις που εκείνη την εποχή είχαν ήδη στρέψει την προσοχή της, είπαμε, στα Γιάννενα για να αντιμετωπίσουν τον απίθαρχο Πασά των Ιωαννίνων, θα έπρεπε να κινηθούν και στην Πελοπόννησο και ταυτόχρονα και στη Μολδαβία και στη Βλαχία. Ζητήθηκε ταυτόχρονα και από διάφορους άλλους λαούς, οι οποίοι και εκείνη την εποχή ήταν και αυτοί υπόδουλοι των Οθωμανών, να ξεσηκωθούν ταυτόχρονα με τους Έλληνες. Τέτοιοι λαοί ήταν, ας πούμε, οι Σέρβοι, οι Βούλγαροι, οι οποίοι θα ξεσηκώνονταν μαζί με τους Έλληνες με σκοπό να δημιουργηθεί έτσι μια μεγαλύτερη αναστάτωση και να διασπαστεί ο Οθωμανικός στρατός σε πάρα πολλά μέτωπα. Βέβαια, όπως θα δούμε και στη συνέχεια στην Επανάσταση και στη συνέχεια των επόμενων μαθημάτων της ιστορίας, η Επανάσταση από τα βόρεια, από τη Μολδαβία και τη Βλαχία, δεν είχε τα ανάλογα αποτελέσματα, θετικά αποτελέσματα για τους Έλληνες, όσο θετικά αποτελέσματα είχε η Επανάσταση όταν ξεκίνησε από την Πελοπόννησο, εξαιτίας κιόλας ότι στην Πελοπόννησο υπήρχε πολύ πιο έντονο το ελληνικό στοιχείο. Πάμε τώρα, πριν συνοψίσουμε κάποια πράγματα για τη φιλική εταιρεία, να κάνουμε μία δραστηριότητα. Είπαμε πριν ότι η φιλική εταιρεία χρησιμοποιούσε για να γίνει κάποιος μέλος της ένα κρυπτογραφικό κώδικα. Θα δείτε εδώ μπροστά στο PowerPoint σας ένα τέτοιο παράδειγμα, ένα κρυπτογραφικό κώδικα. Βλέπετε ότι τα γράμματα είναι πάρα πολύ αλλαγμένα. Δηλαδή, οι φιλικοί δεν έγραφαν το γράμμα α, αλλά στη θέση του γράμματος α βάζαν το γράμμα η ή στη θέση του γράμματος β βάζαν το γράμμα ξ. Βλέπετε στη συνέχεια πόσες αλλαγές έχουν κάνει στο αλφάβητο. Σκοπός τους, είπαμε, ήταν να μην αποκαλυφθεί ποτέ κάποιο από τα γραπτά τους κείμενα. Να μην αποκαλυφθεί από τους Οθωμανούς και η μυστικότητα της εταιρείας χαθεί. Θέλουμε λοιπόν σε αυτή τη δραστηριότητα, βλέποντας και το αλφάβητο, να γράψετε τη λέξη ελευθερία. Πρέπει να δούμε λοιπόν ένα-ένα τα γράμματά μας για να δούμε σε ποιο αντιστοιχεί. Αν ξεκινήσουμε λοιπόν από το ε, βλέπουμε χαμηλά, είναι το πέμπτο γράμμα της αριστερής στήλης, το ε αντιστοιχεί στο γράμμα ω. Πρέπει λοιπόν να γράψουμε το γράμμα ω. Το γράμμα λάμδα στη συνέχεια βλέπουμε ότι αντιστοιχεί σε έναν αριθμό. Είναι το γράμμα 5. Μετά λοιπόν το ω γράφουμε το γράμμα 5. Πρέπει λοιπόν να μάθουμε, να δούμε πώς αλλαγές επέρχονταν πάνω στο λεξιλόγιο. Το γράμμα ε το γράψαμε πριν και το βρήκαμε πριν, είναι πάλι το ω.
να δούμε τι λέξη θα σχηματιστεί στο τέλος. Θέλουμε το γράμμα Y. Το γράμμα λοιπόν Y είναι το γράμμα Γ. Το Θ, όπως βλέπουμε στο αλφάβητό μας, είναι το 2, είναι ο αριθμός 2. Το Ε, το έχουμε ξαναβρει και πριν άλλες 2 φορές, είναι το Ω. Το Ρ θα το βρούμε στη συνέχεια στην τρίτη στήλη, είναι το Όμικρον. Και μας μένουν 2 ακόμα γράμματα, το Ι, το οποίο είναι ο αριθμός 3. Και τελευταίο γράμμα, το Α, είναι το πρώτο που εμφανίζεται στην πρώτη μας στήλη, είναι το Ι. Βλέπουμε λοιπόν ότι η λέξη ελευθερία γραφόταν με ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο, όπου δύσκολα κάποιος ο οποίος δεν ήξερε πώς αποκρυπτογραφείς αυτά τα γράμματα θα μπορούσε να καταλάβει ότι πίσω από αυτόν τον κώδικα, τον οποίο βλέπουμε και εδώ, εμφανίζεται η λέξη ελευθερία. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κρατούσαν μυστικά τα έγγραφα και τις πληροφορίες τις οποίες θέλαν να μεταβιβάσουν εκείνη την εποχή. Η Φιλική Εταιρεία ήταν ένα τεράστιο εγχείρημα, ξεκίνησε από 3 άσημους και μικρούς εμπόρους στα νότια της Ρωσίας, κατάφερε όμως να πετύχει πάρα πολλά. Ήταν ένα ρυψοκίνδυνο, ήταν ένα παράτολμο σχέδιο, όπου λίγοι θα δίνανε πιθανότητες στο ξεκίνημά του ότι θα τα καταφέρει, όμως με τον τρόπο τον οποίο έδρασε, κατάφερε να κάνει αυτό που δεν έκαναν τα υπόλοιπα κινήματα τα προηγούμενα χρόνια, να οργανώσει τους Έλληνες και να τους δώσει ένα σχέδιο στο πώς θα επαναστατήσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ μαζί μας και είδαμε μαζί το μάθημα της Φιλικής Εταιρείας. Σας εύχομαι καλή συνέχεια στα υπόλοιπα μαθήματά σας.